Το πρόγραμμα πάντα βέβαια αθλητικό. Και όχι μόνο αθλητικό, αλλά είναι και σε πολύ καλό επίπεδο. Πρόκειται να παρακολουθήσουμε για τις επόμενες 2 ώρες μια μεγάλη συνάντηση, έναν αγώνα σκάκι ανάμεσα στον Βασίλη Κοτρονιά που τον βλέπουμε τώρα στο πλάνο μας και εδώ τον Ανατόλη Κάρπο, έναν πολύ μεγάλο παίκτη, έναν πολύ μεγάλο σκακιστή. Έχω την τύχη να έχω δίπλα με έναν άνθρωπο που ξέρει σαφώς περισσότερα πράγματα από μένα το άθλημα, για αυτό το παιχνίδι, το σκάκι, τον κύριο Βασίλη Βλακόπουλο, ο οποίος είναι δημοσιογράφος, σκακιστής και σίγουρα θα μας βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτή την μετάδοση. Να τον καλησπερίσω λοιπόν και να μας πει τα πρώτα στοιχεία για τους δύο παίκτες. Καλησπέρα σας. Ο Ανατόλη Κάρποβ είναι ο παγκόσμιος πρωταθλητής, ο επίσημος παγκόσμιος πρωταθλητής της Διεθνούς Σκακιστικής Ομοσπονδίας. Ο Βασίλης Κοτρονιάς είναι ο κορυφαίος Έλληνας σκακιστής. Έχει βγει πρωταθλητής 8 φορές στην Ελλάδα. Είναι ο πρώτος στην Ελλάδα σε βαθμούς διεθνούς αξιολόγησης. Και εδώ και ένα χρόνο προσπαθούσαμε να κάνουμε πράξη αυτό το όνειρό του, να αντιμετωπίσει τον Κάρποβ. Και τελικά το επιτύχαμε. Πόσο δύσκολη ήταν αυτή η προσπάθεια να έρθει ο Ανατόλη Κάρποβ στην χώρα μας και να παίξει αυτή την παρτίδα? Αντιμετωπίσαμε πολλά εμπόδια και βέβαια γιατί ήταν υψηλό το κόστος, αλλά δυστυχώς είχαμε και εσωτερικά εμπόδια. Το κόστος, όταν λέμε, ποια είναι τα χρήματα, το πριν που πρέπει να πάρει για να έρθει, τι εννοούμε? Ναι, η αμοιβή, όλα αυτά τα έξοδα διαμονής κτλ. Η αμοιβή ποια χρήματα άγγιξε, ποιο ποσό? Τα $20.000. Μάλιστα. Αυτά τα $20.000 λοιπόν έφεραν τον Ανατόλη Κάρποβ στην χώρα μας. Ο Κάρποβ που παίζει με τα μαύρα πιόνια. Πρώτος ξεκίνησε ο Βασίλης Κοτρονιάς. Βλέπουμε και στα έργα, όταν παρακολουθούμε αγώνες σκάκι, το ρολόι. Το ρολόι το οποίο χρησιμοποιείται για ποιον λόγο? Το ρολόι χρησιμοποιείται για να υπάρχει δηλαδή έλεγχος του χρόνου. Δηλαδή δεν μπορεί ο κάθε παίκτης να παίζει όσο θέλει και σαφώς όποιος υπερβεί το όριο του χρόνου σκέψης χάνει. Ακόμα και αν η θέση του είναι κερδίζουσα, χάνει από χρόνο. Το όριο είναι συνολικό, δηλαδή πρέπει να τελειώσει η παρτίδα σε κάποιο όριο χρόνου μέσα, ή είναι όριο για κάθε κίνηση? Το συγκεκριμένο μάτς παίχτηκε με χρόνο σκέψης 30 λεπτά για τον κάθε παίκτη. Το οποίο ήταν και το πιο ιδανικό για να μαγνητοσκοπηθεί. Γιατί μεγαλύτερης διάρκειας είναι πολύ κουραστικό. Έτσι λοιπόν, εμείς θα έχουμε την δυνατότητα να δούμε τις 4 παρτίδες που αναλογούν σε αυτές τις 2 ώρες. Βλέπουμε ήδη ότι έχουν ανοιχτεί λίγο οι θέσεις πάνω στην σκακέρα, την οποία παρακολουθούμε από αυτή την κάτωψη. Ναι. Μπορείτε να μας εξηγήσετε λίγο τι ακριβώς γίνεται αυτή τη στιγμή? Ο πρωταθλητής μας έχει ανοίξει την παρτίδα με το πιόνι του Βασιλιά. Ο Κάρποβ έχει αμυνθεί με την αγαπημένη του άμυνα, την Κάρο Καν. Και ο Βασίλης σε αυτή την πρώτη παρτίδα είναι καλά προετοιμασμένος. Μην ξεχνάμε ότι και ο Βασίλης έχει γράψει ένα βιβλίο ειδικά για την άμυνα Κάρο Καν που λέγεται Beating the Karo Kan, δηλαδή πώς να νικήσετε την Κάρο Καν, το οποίο έχει εκδοθεί και από τις εκδόσεις Batsford του Λονδίνου. Μπορούμε να πούμε λοιπόν ότι είναι ειδικός σε αυτό το άνοιγμα. Τώρα λοιπόν υπάρχει και η κόντρα, ας πούμε. Υπάρχει, ναι, θεωρητική κόντρα. Πρέπει να δούμε αν ο Κάρποβ μπορεί να αμυνθεί τόσο καλά απέναντι σε έναν άνθρωπο που έχει γράψει βιβλίο για το πώς να κερδιθεί αυτή η άμυνα. Ακριβώς. Μάλιστα ο Βασίλης είχε κάνει ειδική προετοιμασία για αυτή την παρτίδα. Εδώ συγκεκριμένα παίζεται μια θέση η οποία είχε παιχτεί πριν από λίγο καιρό μεταξύ του Λοτιέ και του Κάρπο. Παρακολουθούμε, ο Κάρπο ήδη έχει αρχίσει και σκέφτεται αρκετά, γιατί γνωρίζει ότι μάλλον έχει κάποια καινοτομία ο Βασίλης. Ήδη είδαμε ότι προσπάθησε να κάνει και κάποια κίνηση ο Ανατόλη Κάρποβ με το άλογο, να απειλήσει τον Βασιλιά, αλλά πολύ εύκολα κίνησε τον αξιωματικό του κατά του αλόγου Κοτρονιάς και ο αξιωματικός δεν έχει απειληθεί ακόμη από κανένα πιόνι, άρα μάλλον δεν είχε σκεφτεί καλά την κίνηση ο... Ναι, αν δείτε το ρολόι αυτή τη στιγμή, δείτε ότι ο Κάρποβ έχει σκεφτεί ήδη πάνω από 15 λεπτά, ενώ ο Βασίλης μόλις 5. Εκεί φαίνεται
ο ευνηδιασμός του Κάρποβ, και στη συγκεκριμένη θέση η κίνηση που παίζεται αυτή τη στιγμή ο πύργος στο Z5 είναι καινοτομία του Βασίλη, η οποία πραγματικά ευνηδίασε τον Κάρποβ, ο οποίος εδώ σκέφτηκε αρκετή ώρα. Ποια ήταν τα συναισθήματα του Βασίλη Κοτρονιά όταν τελικά όλα ήρθαν ευνοϊκά για να αντιμετωπίσει τον αντίπαλο του, αυτό το όνειρό του, δηλαδή να εκπληρωθεί? Πώς είδε την πρόκληση αυτή? Ο Βασίλης είναι ο τύπος του μαχητικού παίκτη, ο οποίος, να το πούμε απλά, δεν καταλαβαίνει από όνομα. Δηλαδή όποιος και να καθόταν να παίξει μπροστά του θα τον έπαιζε στα ίσια. Και γι' αυτό θα έπρεπε εδώ και πολλά χρόνια να του έχει δοθεί ευκαιρία και άλλες πολλές ευκαιρίες να ανέβει ακόμα πιο ψηλά. Η μεγαλύτερη διάκριση του Βασίλη είναι ότι έχει φτάσει στους 33 πρώτους του κόσμου, είχε φτάσει νούμερο 33 στη διεθνή κατάταξη. Από εκεί και πέρα όμως, εάν δεν έχει και την κατάλληλη όθηση από την αρμόδια ομοσπονδία, από μόνος του δεν μπορεί να καταφέρει πάρα πολλά πράγματα να ανέβει δηλαδή. Βέβαια, γιατί και εμείς οι φίλοι του δεν μπορούμε να υποκαταστήσουμε τα μεγάλα ονόματα, την επίσημη ομοσπονδία. Αυτό που ήθελα να ρωτήσω ήταν την αλλαγή που έκανε ο Κάρποβ με τον πύργο και τον βασιλιά του. Ναι. Μια κίνηση αμυντική. Είναι το ροκέ, δηλαδή Ναι, όταν είναι αμυντική, το ροκέ. Ναι, μετακινούμε 2 τετράγωνα του βασιλιά και φέρνουμε τον πύργο δίπλα του. Αυτή την κίνηση την κάνουμε για να προφυλάξουμε τον βασιλιά μας και για να φέρουμε τον πύργο στο παιχνίδι. Ήδη ο Κάρποβ είναι λίγο πιεσμένος. Βλέπετε ότι το ρολόι του έχει προχωρήσει τα 25 ναι, λεπτά. Έχει σκεφτεί 25 λεπτά, δηλαδή το απομένουν 5 λεπτά ακόμα για να τελειώσει η παρτίδα. Είναι πιεσμένος και χρονικά και ψυχολογικά. Συνήθως πόσος είναι ο χρόνος που απαιτείται για τη σκέψη? Δηλαδή, αν δεν είναι το γεγονός, δεν καλύπτεται από τηλεόραση και υπάρχει άνεση, τηλεοκανονισμός. Σε παρτίδες παγκοσμίου πρωταθλήματος αλλά και διεθνή τουρνουά, ο χρόνος σκέψης είναι 3 ώρες για τον κάθε παίκτη. Επειδή όμως αυτός ο χρόνος σκέψης είναι ιδιαίτερα μακρύς για τηλεοπτική κάλυψη, είναι πιο προσφορότεροι οι αγώνες με 30 λεπτά ή ακόμα πιο λίγο. Μάλιστα. Να περάσουμε και πάλι πάνω στη σκακέρα να δούμε πώς έχουν εξελιχθεί τα πράγματα. Εδώ τώρα βλέπετε ότι ο Κάρποβ είναι ήδη αρκετά πιεσμένος, κοιτάει και το ρολόι του, ο χρόνος τον πιέζει. Στη διάρκεια της παρτίδας ήταν και λίγο συναχωμένος, τον είδαμε μερικές φορές που έβηχε. Ήταν δηλαδή μια κακή μέρα για αυτόν. Και όπως βλέπετε είναι προφανές ότι ο βασιλιάς του έχει κάποιο πρόβλημα ασφάλειας. Και για να ξεφύγει από εκεί βλέπω ότι χρησιμοποιεί την Βασίλισσα. Αν δεν κάνω λάθος, η Βασίλισσα είναι το πιόνι που ανέβασε. Ναι. Προσπαθώντας να την κίνησε τη Βασίλισσα. Τώρα βέβαια παίρνει έναν πύργο για έναν ύπο, αλλά αυτό το κέρδος είναι ελάχιστο μπροστά στην κακή θέση που έχει ο βασιλιάς του. Ο βασιλιάς του κινδυνεύει άμεσα, θα έλεγα. Ο Βασίλης δεν βιάζεται, έχει όλο το χρόνο να σκεφτεί με την άνεσή του. Πραγματικά βλέπετε, ίσως και εσείς είδατε στο προηγούμενο πλάνο, Φέρνει και χρονόμετρα, ότι ήταν γύρω στα 8 με 10 λεπτά, αν δεν κάνω λάθος, του Βασίλη Κοντρονιά ο χρόνος σκέψης, ενώ για τον Ανατόλη Κάρπο τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα, με περισσότερα από 25 λεπτά ήδη να τον βαραίνουν. Προσπαθεί όσο πιο γρήγορα γίνεται να φύγει και από δύσκολη θέση, που είναι ακόμα χειρότερο βέβαια. Το να έχεις λίγο χρόνο να σε πιέζει. Βλέπετε ότι πλησιάζει προς τα 30 λεπτά. Είδατε στην τελευταία κίνηση ο Βασίλης έφερε και τον πύργο στη ζήτα στήλης, να πιέσει και αυτός το βασιλιά του Κάρποβ. Πλέον όλα τα κομμάτια του άσπρου συμμετέχουν στην επίθεση. Με
Μετά την παρτίδα μάλιστα ο Κάρποβ σε κάποια σχόλια που έκανε χαρακτήρισε το παιχνίδι του Βασίλη καταπληκτικό. Βέβαια σε αυτή τη θέση νομίζω ο Βασίλης δεν συνέχισε με την καλύτερη κίνηση. Δηλαδή όπως θα δείτε τώρα, ενώ θα μπορούσε να μεταφέρει τον ύπο του, εδώ βλέπουμε το ρολόι, είναι χαρακτηριστική διαφορά, ενώ θα μπορούσε να μεταφέρει τον ύπο του από το Α3 στο Β1 για να φέρει και τον ύπο του στο παιχνίδι, έπαιξε μια κατώτερη θα λέγαμε κίνηση και έδωσε κάποια ευκαιρία στον Κάρποβ να αμυνθεί. Περιμένουμε λοιπόν να δούμε την κίνηση που διάλεξε για να κάνει ο Βασίλης Κοτρονιάς σε αυτό το σημείο, ο οποίος έχει όλον τον χρόνο στη διάθεσή του, αλλά βέβαια δεν πρέπει να το παρακάνει κιόλας, τα λέγαμε, καθώς είναι πολύ εύκολο, αν δώσει κάτι το εύκολο για τη συνέχεια στον Ανατόλη Κάρποβ, να προλάβει ο μεγάλος σκακιστής να κάνει τις κινήσεις του μέσα στον επιτρεπτό χρόνο. Και το πρόβλημα να αρχίσει σιγά σιγά να ισοσταθμίζεται, μπορούμε να πούμε. Είναι μεγάλο πράγμα να βλέπει κάποιος την ελληνική και την ρώσικη σημαία δίπλα-δίπλα σε έναν αγώνα σκάκι. Είδατε και το διαιτητή, τον διεθνή διαιτητή Χρήστο Πιλάλη. Εδώ ο Βασίλης πρώτα γράφει την κίνησή του και μετά θα την παίξει. Είναι μια μέθοδος για να προλαβαίνεις πιθανά λάθη, γράφοντάς την και συνειδητοποιείς καλύτερα. Ο Κάρποβ δεν έγραφε καθόλου τις κινήσεις του. Έπαιξε λοιπόν το πιονάκι μπροστά στο Ι5 ο Βασίλης. Τελικά αποδείχθηκε ότι αυτή η κίνηση έδωσε κάποιες τύχες στον Κάρποβ να αμυνθεί. Καλύτερο θα ήταν να είχε παίξει τον ύπο από το Α3 στο Β1 και μετά στο Δ2 με ιδέα να τον μεταφέρει στο Β3. Από εδώ και πέρα θα δείτε οι κινήσεις του Κάρποβ είναι σχεδόν αστραπιές. Έχει αρχίσει και ανησυχεί για το σημαίακι, το κόκκινο σημαίακι που κρέμεται. Όταν αυτό το σημαίακι που βρίσκεται στο χρονόμετρο πέσει, τότε σημαίνει ότι τέλειωσε ο χρόνος και έχει χάσει. Εδώ έχει ανέβει και η Βασίλισσα. Εδώ μεταφέρει και μεταφέρει τη Βασίλισσά του για να πιέσει και από τη θέση του μαύρου. Εδώ παίζει τη μοναδική κίνηση στη θέση ο Κάρποβ να μπλοκάρει την επίθεση του Βασίλη. Φαίνεται σαν να μιλάει στον εαυτό του, σαν να λέει τις πιθανές του κινήσεις από τη συνέχεια και να προσπαθεί να μαντέψει και το τι θα κάνει ο Βασίλης Κοτρονιάς. Ο Βασιλιάς ανέβηκε μπροστά από τον πύργο του. Βλέπουμε ότι ο Κάρποβ έχει λιγότερο από 1 λεπτό στο ρολόι του. Για όσους φίλους δεν ξέρουν, το πιόνι δεν μπορεί να φάει, όπως λέμε κάποιο από τα πιόνια, στην ευθεία. Αυτό μπορεί να το κάνει ο πύργος και η Βασίλισσα, ναι, και ο Βασιλιάς βέβαια. Τα πιόνια τρώνε διαγωνίως. Μόνο διαγώνια. Γι' αυτό και δεν κινδυνεύει ο Βασιλιάς των μαύρων από τον λευκό πιόνι που βρίσκεται ακριβώς μπροστά του. Είμαστε πάντα στην πρώτη παρτίδα, στο πρώτο παιχνίδι της παρτίδας ανάμεσα στον Βασίλη Κοτρονιά και τον Ανατόλη Κάρποβ, του οποίου οι μονομαχίες με τον Κασπάροβ έχουν μείνει πραγματικά στην ιστορία, έτσι δεν είναι? Ναι, βέβαια. Ο Βασίλης βλέπετε ότι δεν παρασύρεται από την ταχύτητα του Κάρποβ
και σκέφτεται καλά την κίνησή του, αφού έχει μεγάλη άνεση χρόνου. Έχει 22 λεπτά ακόμη στη διάθεσή του για να κάνει τις κινήσεις που χρειάζεται. Την άλλη λιγότερο από ένα λεπτό έχει ο Κάρποβ. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο χρόνος είναι ένας σημαντικός παράγοντας στην εξέλιξη μιας παρτίδας. Βλέπετε ο Κάρποβ κοιτάει το ρολόι του συνέχεια. Γιατί ακόμα και η θέση, ας πούμε, εάν είναι κερδισμένη, υπάρχει περίπτωση κάποιος να χάσει από χρόνο. Σημασία λοιπόν δεν έχει απλώς να σκεφτόμαστε τις καλύτερες κινήσεις στο σκάκι, αλλά να τις σκεφτόμαστε και γρήγορα. Όταν είναι δύσκολο αυτό για τον παγκόσμιο πρωταθλητή, σκεφτείτε για τους υπόλοιπους πόσο δύσκολο είναι και πόσο μεγάλη είναι η επιτυχία του Κοτρονιά, ο οποίος έχει στριμώξει πραγματικά τον Κάρποβ ανάμεσα στην καλή του επίθεση και στο ρολόι. Σημαντικό ρόλο σε αυτό έπαιξε και η καλή θεωρητική προετοιμασία του Κοτρονιά, ο οποίος ευνηδίασε τον Κάρποβ με την καινοτομία στη 17η κίνηση. Πραγματικά ο Κάρποβ κατανάλωσε πολύ χρόνο σκέψης στην αρχή της παρτίδας, έτσι ώστε να μην χάσει γρήγορα, και πράγματι τώρα και με κάποιες ανακρίβειες του Βασίλη έχει καταφέρει να αμυνθεί προσωρινά. Αλλά φυσικά όταν συνεχώς αμήνεσαι και έχεις και το χρόνο να σε πιέζει, είναι αρκετά δύσκολο να κρατήσεις τη θέση. Υπάρχουν στιγμές που κοιτάει πιο συχνά το ρολόι παρά τη σκακέρα ο Κάρποβ. Γι' αυτό και το σκάκι είναι ένα άθλημα, μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε άθλημα σαφώς, για γερά νεύρα. Και πραγματικά όλοι αυτοί οι κορυφαίοι σκακιστές έχουν πολύ γερό νευρικό σύστημα. Ο Κάρποβ χρησιμοποιεί, βλέπετε εδώ, το χρόνο του Βασίλη για να σκεφτεί, μιας και ο δικός του είναι πολύ λίγος. Βέβαια οι σκέψεις αυτές είναι ανάλογες με την πιθανή κίνηση του αντιπάλου. Ναι. Αν κάνει κάτι άλλο ο αντίπαλος. Βλέπετε αστραπία απάντηση του Κάρποβ. Ο Βασίλης του έδωσε δόλωμα ένα πιόνι, το οποίο όμως δεν το έφαγε ο Κάρποβ. Δεν θέλησε να μπει σε περιπλοκές και αμέσως απάντησε ένα ή δύο δευτερόλεπτα μόνο. Ναι. Μπορούμε να πούμε μάλιστα ότι παρόλο που έπαιξε τόσο γρήγορα, έπαιξε την καλύτερη κίνηση. Γι' αυτό άλλωστε είναι και ο παγκόσμιος πρωταθλητής, γιατί έχει τρόπους να ξεφεύγει από τα δύσκολα, δεν είναι? Βέβαια, είναι αξιοθαύμαστη η αντοχή του σε μια τέτοια θέση και με τόσο δυσμενείς συνθήκες από πλευράς χρόνου. Βλέπετε, είναι ζωγραφισμένη στο πρόσωπό του η ένταση και η πρόθεση. Ο Κοτρονιάς θέλει την τέλεια ησυχία, έχει κλείσει και τα αυτιά του με τα χέρια του. Ψάχνει να βρει τρόπους να αποτελειώσει την παρτίδα και να μην δώσει καμία τύχη στα μαύρα. Μπορούμε να πούμε ότι ο Κάρποβ με τόσο ελάχιστο χρόνο που έχει στο χρονόμετρό του πρακτικά είναι χαμένο. Γιατί είναι πολύ δύσκολο να προλάβεις σε μια τέτοια θέση να παίξεις τα πάντα σωστά και γρήγορα. Βέβαια. Μήπως ο Κάρποβ ήρθε στην Ελλάδα υποτιμώντας και λίγο τον Βασίλη, μην περιμένοντας δηλαδή τέτοιο καλό παιχνίδι στο ξεκίνημα? Ασφαλώς. Δεδομένης της θέσης του Βασίλη στην διεθνή κατάταξη, που δεν είναι βέβαια στους 10 πρώτους, δεν είναι δηλαδή σε αυτούς που αντιμετωπίζει κάθε μέρα ο Κάρποβ. Για την ακρίβεια δεν τον έχει αντιμετωπίσει ποτέ. Φυσικό είναι λοιπόν να μην περίμενε τέτοια αντίσταση. Να δούμε κατά πόσο τέτοια... πιο σοβαρό στη συνέχεια λοιπόν. Να περιμένουμε, να δούμε τις επόμενες παρτίδες.
Σίγουρα μετά από αυτή την παρτίδα η αντιμετώπιση του Κάρπου προς τον Βασίλη θα είναι διαφορετική. Ο Βασίλης θυσιάζει ένα άλογο προκειμένου να καρφώσει τον πύργο του Κάρπου. Ο Κάρπου απειλεί τον βασιλιά του Βασίλη. Κατακινεί τον βασιλιά του Βασίλη. Εδώ ένα λάθος του Κάρπου, έπαιξε τον πύργο του στο ε8, ενώ θα μπορούσε να αλλάξει τον αξιωματικό στο ε5, και αφού φάει με τη βασίλισσά του ο Βασίλης στο ε5, ο Κάρπο είχε την κίνηση πύργος γ8 σε 8 όπως φαίνεται στο πίνακα, την οποία βέβαια ο Κάρπο την είδε κατόπιν αφού τελείωσε η παρτίδα και μας την έδειξε. Κάτι που από μόνο του αποδεικνύει ότι δεν είναι μηχανικό παιχνίδι το σκάκι. Δεν υπάρχουν στανταρισμένες κινήσεις που γίνονται αναγκαστικά έτσι και όχι αλλιώς, και όλα έχουν σχέση με το πώς παίζει ο αντίπαλος και με το πόσο καθαρό είναι το μυαλό εκείνη τη στιγμή. Βέβαια, το σκάκι, όσο καλός παίκτης και να είσαι, εξαρτάται και τη συγκεκριμένη στιγμή σε τι φόρμα είσαι. Ακόμα και οι παγκόσμιοι πρωταθλητές έχουν αδύνατες στιγμές. Τώρα ο Βασίλης έχει μια απλή κίνηση να φέρει τον αξιωματικό του από το Δ6 ή D6 όπως το βλέπετε στο Γ5 σε 5, την οποία θα τη δει μάλιστα. Δεν νομίζω ότι ο Κάρποβ έχει πλέον αρκετό χρόνο για να αντιδράσει. Πιστεύω η παρτίδα πλέον έχει κρυφθεί. Και μάλιστα στη συγκεκριμένη θέση μπορούμε να πούμε ότι ο Κοτρονιάς έπαιξε και λίγο απρόσεκτα. Αυτά τα λέμε μετά από την ανάλυση που έχει γίνει της παρτίδας. Εκείνη την ώρα που παίζονταν η παρτίδα δεν το πρόσεξε κανείς, ούτε ο ίδιος ο Κάρπο. Ο Βασίλης πράγματι παίζει αυτή την κίνηση. Απειλεί τη Βασίλισσα, η Βασίλισσα μετακινείται στο Γ6 και τώρα ο Βασίλης παρασυρμένος, θα έλεγα, από τη φοβερή επίθεση που έχει η συγκεκριμένη θέση. Έπαιξε μια ανακρίβεια, η οποία όμως πέρασε χωρίς να γίνει αντιληπτή. Δεν έγινε αντιληπτή από τον Κάρπο, ο οποίος πιεζόταν από τον χρόνο. Εδώ βλέπουμε ο Βασίλης παίζει τη λάθος κίνηση. Ο Κάρπος δεν προλαβαίνει να απαντήσει και ο χρόνος του τελειώνει. Άντε για σημαντικό στο Δ5 έπαιζε πύργο στο Γ1. Ο Κάρποβ εδώ δείχνει τον τρόπο με τον οποίο έπρεπε να αμυνθεί. Να, εδώ δείχνει την κίνηση πύργος Γ8 με την οποία θα έκανε άμυνα. Αυτά λοιπόν από την πρώτη παρτίδα που την κέρδισε ο Βασίλης Κοτρονιάς. Εμείς θα κάνουμε εδώ ένα μικρό διάλειμμα και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί για τη συνέχεια. Είμαστε
Και πάλι μαζί σας φίλες και φίλοι, δούμε την δεύτερη παρτίδα. Βλέπω πολύ κόσμο στην αίθουσα. Πραγματικά ήταν ένα ευχάριστο γεγονός αυτό. Ναι, πραγματικά η προσέλευση του κόσμου ήταν παραπάνω από ικανοποιητική. Οι αγώνες έγιναν στην αίθουσα χορού του Πάγκιου Μεγάρου της Ομονίας, αυτού του νεοκλασικού του Τσίλερ, το οποίο είχε χτιστεί ως βασιλική κατοικία. Για κάποια χρόνια χρησιμοποιήθηκε ως ξενοδοχείο και σήμερα είναι στέγη των σχολών Ξινή. Όλα έτοιμα λοιπόν, έχουν βγει και οι φωτογραφίες αναμνηστικές που είναι το ξεκίνημα της δεύτερης παρτίδας. Ναι. Ξεκινάει η δεύτερη παρτίδα. Ο Κάρποβ με τα λευκά ανοίγει με το πιόνι της Βασίλισσας. Ο Βασίλης απαντάει με την συνηθισμένη άμυνά του, την Ινδική του βασιλιά, η οποία χαρακτηρίζεται από τον αξιωματικό που αναπτύσσεται στο ΙΤΑ 7. Βλέπετε οι κινήσεις αναπαράγονται και στη σκακέρα τείχου για τους θεατές που παρακολουθούν. Ο Κάρποβ επιλέγει την βαριάντα ζέμης της Ινδικής άμυνας του βασιλιά. Η χαρακτηριστική αυτή κίνηση, το πιονάκι στο Z3 είναι η βαριάντα ζέμης, η πιο ελληνικά διακλάδωση ζέμης. Ο Βασίλης ακολουθεί τα γνωστά σχέδια της Ινδικής άμυνας του βασιλιά. Εδώ βλέπετε τη μαγνητική σκακέρα τείχου που αναπαράγονται κινήσεις για να παρακολουθούν οι θεατές. Ο Κάρποβ σκέφτηκε λιγάκι αυτή την κίνηση. Αν και είναι γνώστης της θέσης. Είναι από τα πιο συνηθισμένα ανοίγματα αυτά που παίζει. Φυσικά τώρα, μιας και ο Κάρποβ σε αυτήν την παρτίδα έχει τα λευκά, θα επιδιώξει να κάνει νίκη, εκμεταλλευόμενος το πλεονέκτημα του λευκού χρώματος. Το πλεονέκτημα της πρώτης κίνησης. Ναι. Φαίνεται ότι έχει έρθει αποφασισμένος σε αυτή τη δεύτερη παρτίδα να ισοφαρίσει το σκορ. Παίζει λίγο επιθετικά όπως βλέπετε. Σπρώχνει το πιόνι ή τα 4. Πάλι πάντως χρησιμοποιεί περισσότερο χρόνο, έστω και για 2 λεπτά περισσότερο χρόνο από αυτόν του Βασίλη Κοτρονιά. Αλλά αρκετά πιο γρήγορα σαφώς από την πρώτη παρτίδα. Είναι προφανές ότι ο Κάρποβ θα προσπαθήσει να κάνει μεγάλο ροκέ. Ήδη έχει μετακινήσει τον πύργο του στο ΙΤΑ 1. Οπότε έχει χάσει το δικαίωμα του μικρού ροκέ. Τώρα ο Κοτρονιάς είναι υποχρεωμένος να φάει με τον πύργο για να προστατεύει το πιόνι ΙΤΑ 6. Πραγματικά είναι μεγάλο ροκέ ο Κάρποβ. Βλέπετε εδώ ένα μαντίλι σκουπίζεται, είναι και λίγο συναχωμένος. Σαν να μην το έφτανε η ήττα στην πρώτη παρτίδα, ήταν και το συνάχι αυτό που τον δυσκόλευε. Σαν να παίζει με τα μαύρα δηλαδή, πάλι κατά από πίεση, απλώς από άλλη πίεση αυτή τη φορά. Τώρα βέβαια ο Βασίλης έπαιξε μια ανακρίβεια με τη Βασίλισσα. Καλύτερο ήταν ο ύπος από το Δέλτα 7 στο Ζήτα 8. Όλα αυτά που λέμε είναι συμπεράσματα που προέκυψαν μετά την παρτίδα. Την ώρα της παρτίδας είναι δύσκολο να εκτιμήσει κανείς με ακρίβεια τι συμβαίνει. Εδώ βλέπετε πώς ακριβώς έχει σκακέρα για τον κόσμο. Είναι γεγονός πάντως ότι αν και ο Βασίλης
χρησιμοποιεί σχεδόν αποκλειστικά την ενδική άμυνα του Βασιλιά, σε αυτή τη συγκεκριμένη παρτίδα δεν αμήνθηκε και με το σωστότερο τρόπο. Και βέβαια ο Κάρποβ, που θα λέγαμε ότι είναι μανούλα σε αυτό το παιχνίδι, το ήρεμο παιχνίδι με μανούβρες και ειδικά τις μανούβρες των ύπων, έχει βγάλει μια ικανοποιητική θέση. Κοιτάξτε με πόσο ενδιαφέρον ο κόσμος παρακολουθεί. Κοίτα και πολλά μικρά παιδιά, είναι ένα άθλημα το σκάκι που θα λέγατε ότι πρέπει να ασχοληθεί. Ναι, με είναι μικρά σαφώς παιδιά. ένα άθλημα που αγκαλιάζει πολύ τα μικρά παιδιά. Θα έλεγα ότι οι περισσότεροι που ασχολούνται με το σκάκι είναι νεαρής ηλικίας. Βέβαια υπάρχουν και οι μεγάλοι, οι οποίοι φυσικά είναι ένα πλεονέκτημα του σκακιού αυτού, γιατί μπορεί να το παίζει κανείς σε ό,τι ηλικία και να είναι. Δεν υπάρχει κανένας περιορισμός ηλικίας. Ο Κοτρονιάς εδώ έχει ένα σχηματισμό στα κομμάτια του, ο οποίος είναι λίγο μη αρμονικός, θα λέγαμε, δηλαδή δεν συνεργάζονται πολύ καλά τα κομμάτια του. Δεν έχει καταφέρει να βρει κάποιο συγκεκριμένο σχέδιο και αυτό το πράγμα σαφώς επηρεάζει ψυχολογικά ένα παίκτη όταν δεν μπορεί να βρει ένα καλό σχέδιο. Εδώ ήδη ο Κάρποβ έφερε τη βασίλισσα του στο Α5 και πιέζει τη θέση. Ήδη απειλεί τον ύπο Β6. Ο Βασίλης έχει αρχίσει να προβληματίζεται. Αυτό φαίνεται και στο χρονόμετρο, αν και ο Κάρποβ προηγείται λιγάκι. Γενικά πάντως ο Βασίλης είναι έξω από τα νερά του, γιατί είναι ένας παίκτης, θα λέγαμε, δραστήριος. Δηλαδή του αρέσει το δραστήριο παιχνίδι, το επιθετικό. Και εδώ τώρα βρίσκεται σε μια θέση στην οποία πρέπει να κάνει παθητική άμυνα, θα λέγαμε. Υπάρχουν ελπίδες όταν αμήνεσαι παθητικά στο να βγεις νικητής, αν δεν κάνει το μεγάλο λάθος ο αντίπαλος? Μόνο αυτό. Μόνο το μεγάλο λάθος, τίποτα άλλο δεν σε σώζει. Και ο χρόνος, αν βέβαια παίζουμε τόσο σύντομες παρτίδες. Εδώ τώρα ο Βασίλης ψάχνει να βρει κάποιο ενεργητικό σχέδιο από την αντίθετη πλευρά, αφού από την πλευρά της Βασίλισσας, από ό,τι φαίνεται, δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Ο Κάρποβ άρχισε τις μανούβρες με τους ύπους. Είναι γνωστό ότι ο Κάρποβ είναι πολύ καλός σε αυτές τις μανούβρες. Έφερε τον ύπο τώρα στο Β2 και προφανώς τον προορίζει για το τετράγωνο Δ3. Όπως το βλέπετε στη σκακέρα D3. Το λευκό τετραγωνάκι. Δυστυχώς οι σκακέρες πολυτελείας είναι όλες γραμμένες σε λατινικά γράμματα. Να εδώ, η ελληνική. Εδώ βλέπετε με ελληνικά γράμματα. Ο ύπος πάει για το Δ3. Και από εκεί για το Β4 με σκοπό να χτυπήσει το πιόνι Α6. Και βέβαια θα λέγει κανείς ότι και γιατί να κάνει τόσες κινήσεις για ένα πιόνι, αλλά δεν είναι μόνο το πιόνι, ανοίγουν πολλοί διάδρομοι μετά, έτσι δεν είναι? Βεβαίως, και αν φαγωθεί το πιόνι Α6, μετά είναι πολύ ευάλωτο και το πιόνι Β5. Και άμα χαθούν και τα δύο αυτά πιόνια, μετά πλέον ο Κάρποβ θα έχει δύο πιόνια ελεύθερα. Ο Βασίλης προσπαθεί να αντιδράσει από την πλευρά του Βασιλιά. Έπαιξε το πιόνι στο Β5. Το σχέδιο είναι απλό. Θέλει ο Βασίλης να μεταφέρει τα κομμάτια του προς την πλευρά του Βασιλιά. Δηλαδή να μεταφέρει τον ύπο από το Γ8 στο Ε7 και από εκεί στο Ι6. Και γι' αυτό χρειάστηκε να εκενώσει το τετράγωνο Ι6 σπρώχνοντας το πιόνι.
ο καθένας βέβαια ψάχνει για τη δική του κίνηση, από ό,τι βλέπω από κάτω. Όλοι προσπαθούν να βρουν την καλύτερη δυνατή κίνηση, να δουν αν θα συμφωνήσουν μαζί τους. Ασφαλώς οι θεατές δεν είναι απλώς θεατές, αλλά συμμετέχουν κιόλας. Προβληματίζονται κι αυτοί τι θα έπαιζαν σε αυτή τη θέση. Και εύχονται να μπορούσαν να παίξουν κάποτε απέναντι στον Καρπόφ και γιατί όχι και στον Κοτρονιά. Δεν παίζουν όλοι κοντά στον Βασίλη του Κοτρονιά. Ναι, βεβαίως. Και μπορεί να το πετύχουν και κάποιοι από αυτούς, γιατί προβλέπεται να δώσει και έναν αγώνα συμμουλτανέο Κάρπο, δηλαδή έναν αγώνα με 20 αντιπάλους. Πράγματι, ο Κάρπο μεταφέρει τον ύπο του στο Δέλτα 3. Έχει ακόμα 10 λεπτά χρόνο ο Κάρπο, ενώ ο Βασίλης 1/4 περίπου. Πάντως φαίνεται ότι στον Ρώσο δεν ταιριάζουν μικρές παρτίδες, θέλει το χρόνο με το μέρος του και δεν τον έχει όταν είναι μισάωρο το περιθώριο. Ίσως να παίζει ρόλο ότι είναι έτσι λίγο συνεχωμένος, λίγο βαρύς. Ίσως να μην είναι στην καλύτερη του μέρα. Είναι γεγονός πάντως ότι ο Βασίλης δεν είναι παίκτης τυποποιημένος, δηλαδή παίζει αρκετά πρωτότυπα, ευρηματικά και προβληματίζει τους αντιπάλους του. Επινοεί δηλαδή, ακόμα και όταν βρίσκεται και σε δύσκολη θέση, επινοεί τρόπους να ξεφύγει. Και βεβαίως μετά από το μάτς ακούσαμε τα καλύτερα λόγια από τον Κάρπο για τον Βασίλη. Πράγματι ο Βασίλης μεταφέρει τον ύπο του στο ε7. Εδώ βλέπετε καθαρά τη διαφορά του χρόνου που υπάρχει. Ο Κάρποβ έχει περίπου 8 λεπτά ακόμα. Να και η κλεφτή ματιά και πάλι στο χρονόμετρο. Ακούσαμε να ονομάζετε πριν τις άμυνες, την άμυνα και την επίθεση. Πόσα είδη υπάρχουν? Συνολικά είναι πολλά τα είδη, πολλές οι ονομασίες, πολλές οι διαφορετικές άμυνες και επιθέσεις. Ναι, βέβαια υπάρχουν πολλές άμυνες, πολλά ανοίγματα, πολλά βιβλία. Τόσα βιβλία που θα λέγαμε ότι η βιβλιογραφία που αναφέρεται στο Σκάκι θα τη ζήλευαν και πολλές επιστήμες. Και μάλιστα η θεωρία των ανοιγμάτων καθημερινά εξελίσσεται. Δηλαδή κάτι σήμερα το οποίο θεωρείται καλό, σε λίγες μέρες μπορεί να έχει ανατραπεί. Υπάρχει μια διαρκής δηλαδή βελτίωση της σκακιστικής θεωρίας. Εδώ βλέπετε πράγματι ο Κάρπος μεταφέρει τον ύπο του στο Β4 για να πιέσει το πιόνι Α6, το οποίο δεν βλέπω τρόπο να σώνεται. Εδώ είναι γεγονός ότι το πιόνι Α6 πλέον θα χαθεί στην επόμενη κίνηση. Ο Βασίλης ψάχνει τρόπο να αντιδράσει στην άλλη πλευρά, την πλευρά του βασιλιά. Είναι μια δύσκολη παρτίδα για τον Βασίλη αυτή. Είναι προφανές πλέον. Ο μόνος τρόπος δηλαδή να μπορέσει να ανατρέψει αυτή την κατάσταση ο Βασίλης είναι να επιβιώσει μέχρι το τελευταίο πεντάλεπτο, όπου ο Κάρποφ θα πιεστεί από το χρόνο. Φαίνεται για την έκφρασή του η δύσκολη θέση στην οποία βρίσκεται. Ο Κάρποβ έχει 6 λεπτά περίπου, ο Βασίλης 12.
πλέον τώρα αρχίζει να συνειδητοποιεί ο Βασίλης ότι μάλλον ο μόνος τρόπος να παιχτεί αυτή η παρτίδα είναι από χρόνο. Διότι υλικά ο Κάρποβ σε λίγο θα είναι καλύτερος. Και πράγματι ο Βασίλης μεταφέρει τον ύπο του στο ΙΤΑ 6 για να κάνει παιχνίδι στην πλευρά του Βασιλιά. Ο ύπος προορίζεται για το τετράγωνο Θ4. Για να μην μπερδεύεστε εσείς από το σπίτι, ψάχνοντας αυτά τα τετράγωνα, το Ι αντιστοιχεί στο G της σκακέρας και το Θ στο H της σκακέρας, για να μπορείτε να παρακολουθήσετε πιο εύκολα τις κινήσεις. Όπου G λοιπόν βάλετε Ι και όπου H Θ, και θα καταλάβετε ακριβώς τι λέει ο κ. Βλαχόπουλος. Εδώ απλά ο Κάρποβ έφαγε το πιονάκι Α6. Χωρίς και πολλή σκέψη. Στόχευε σε αυτό, πολύ ωραία είναι η αλήθεια. Πλέον έχει υλική υπεροχή. Έχει δηλαδή 6 πιόνια έναντι 5 του Κοτρονιά. Είναι μια δύσκολη θέση για τον Κοτρονιά αυτή. Σαν να σας ακούει. Βλέπουμε το πλάνο πώς είναι προσιλωμένος 100% πάνω στην σκακέρα. Δεν αφήνει τίποτα άλλο να τον εμποδίσει στη σκέψη του. Θέλει να ξεφύγει από αυτή τη δύσκολη θέση. Με έναν μπορεί. Αναλαμβάνουμε ότι το σκάκι είναι για παίκτες με γερά νεύρα, τουλάχιστον το σκάκι κορυφής. Έχει αρκετή ένταση και θέλει και πολύ κουράγιο για να ανατρέψεις μια χειρότερη θέση, να τη φέρεις καπάκι όπως λέμε. Έχουν συμβεί στο παρελθόν μεγάλες ανατροπές που όλοι να πίστευαν ότι το παιχνίδι τελειώνει υπέρ κάποιου για να το κερδίζει ο άλλος. Υπάρχουν παίκτες οι οποίοι έχουν θαυμαστεί μαχητικότητα. Και μάλιστα σε αυτούς τους παίκτες συγκαταλέγεται και μια γυναίκα, η Ουγγαρέζα Judith Polgar, η οποία είναι η πρώτη γυναίκα που έχει καταφέρει να μπει στους 10 καλύτερους παίκτες του κόσμου. Ενώ βέβαια στους 10 καλύτερους άντρες παίκτες του κόσμου. Πάει και αυτό το κάστρο λοιπόν, και η δεκάδα του κόσμου στο σκάκι έχει μια γυναίκα μέσα. Η ανδρική δεκάδα. Ασφαλώς. Άλλωστε κανείς δεν λέει ότι το αντρικό μυαλό πρέπει να είναι πιο δυνατό από το γυναικείο ή το αντίθετο. Εδώ ο Βασίλης αλλάζει τον πύργο του στο Γ8. Βέβαια ο Κάρποβ με ένα πιόνι παραπάνω νομίζω ότι το συμφέρουν οι αλλαγές πλέον. Αφού έχει υλική υπεροχή θα δεχτεί να αλλάξει τον πύργο του ασφαλώς και πράγματι τον αλλάζει. Η διαφορά του χρόνου παραμένει σχεδόν ίδια περίπου. Ο Βασίλης τώρα σκέφτεται αν θα πάρει με τον αξιωματικό ή με τη Βασίλισσα. Τι θα ήταν πιο σωστό σε αυτή τη στιγμή, αν υπάρχει η έννοια πιο σωστό? Δυστυχώς είναι τόσο άσχημη η θέση των μαύρων που πλέον και με ό,τι τα δύο και να πάρει είναι χειρότερη σαφώς. Η
ίσως δεν θα έπρεπε να προχωρήσει στην αλλαγή του πύργου. Γιατί όταν κάποιος χάνει υλικό, καλό είναι να μην αλλάζει κομμάτια. Οι αλλαγές συμφέρουν αυτόν που έχει υπεροπλία σε υλικό. Τώρα απειλεί τη Βασίλισσα. Τώρα απειλεί τη Βασίλισσα, πράγματι. Και απειλεί και το πιόνι Β5. Τώρα πλέον που δεν υπάρχει το άλλο πιονάκι που το προστάτευε, είναι και αυτό ευάλωτο. Σίγουρα λοιπόν το πιόνι θα το χάσει ο Βασίλης, γιατί δεν νομίζω να αφήσει τη Βασίλισσα εκεί που είναι, απλώς. Όχι, ασφαλώς είναι αναγκασμένος να μετακινήσει τη Βασίλισσα και θα χάσει το πιόνι. Και μετά ο Κάρποφ θα έχει δύο πιόνια στην πλευρά της Βασίλισσας, τα οποία είναι ελεύθερα. Όπως λέμε, ελεύθερα είναι όταν δύο πιόνια δεν έχουν αντίπαλα πιόνια μπροστά τους και μπορούν αργότερα να προαχθούν σε βασίλισσες ή σε οτιδήποτε άλλο. Εδώ αρχίζει και ισοφαρίζεται ο χρόνος. Ναι. Και είναι λογικό αυτό, το αβαντάζ πάνω στη σκακέρα το έχει ο Κάρποφ. Είναι αρκετά δύσκολη θέση του Βασίλη. Αν μετακινήσει την βασίλισσά του στο μαύρο τετραγωνάκι, στο D8, στο Δέλτα 8, θα μπορέσει μετά ο Κάρποφ να μεταφέρει τον αξιωματικό του από το ε3 στο β6 και αποκαλύπτοντας μετά τον ύπο να απειλεί η Βασίλισσα. Μάλλον πιο λογικό είναι να τη μετακινήσει στο ε7. Δεν υπάρχουν και πολλά τετράγωνα διαθέσιμα. Βέβαια πρέπει να παραμείνει κάπου σε ανοιχτό πεδίο η Βασίλισσα για να μπορεί να κινηθεί ελεύθερα. Ναι, πράγματι στο ε7 τη μετακινεί και μάλλον τώρα ο Κάρποφ θα πάρει το πιόνι στο β5. Και θα έχει δύο πιόνια υπεροχή. Κοντοστέκεται ο Κάρποφ. Φοβάται πιθανές δυσάρεστες εκπλήξεις. Κάτι που σημαίνει ότι έχει ικανό το Κοντονιά για μεγάλα πράγματα, έτσι δεν είναι? Γιατί τον πήρε από φόβο, θα λέγαμε, μετά την πρώτη παρτίδα. Αλλά είναι γεγονός ότι μετά από το πάρσιμο έχει καθαρά κερδισμένη θέση. Πλέον η παρτίδα για τον Κοντρονιά παίζεται μόνο από πλευράς χρόνου. Πραγματικά πολλή ώρα σκέφτεται το Κάρποφ. Αλλά τελικά το παίρνει. Ήδη έχει μπει στο τελευταίο πεντάλεπτο ο Κάρποφ. Ο Βασίλης τώρα σκέφτεται με ποιο τρόπο θα περιπλέξει τη θέση, έτσι ώστε να κάνει τον Κάρποφ να χάσει πιο πολύ χρόνο, μεταφέρει τον ύπο του στο θ4 και απειλεί το πιόνι στο ζ3. Ο Κάρποφ, βλέπουμε, αντιδρά θραπιαία, μεταφέρει τη βασίλισσα του στο α8 και απειλεί τον αξιωματικό που βρίσκεται στο γ8 και ο οποίος είναι και καρφωμένος. Βέβαια, γιατί αν κουνηθεί απειλεί το βασιλιάς άμεσα. Ναι, αυτό σημαίνει καρφωμένος. Δεν μπορεί να μετακινηθεί. Ο Κάρποφ έχει 2 λεπτά. Μάλιστα. Άρα η παρτίδα παίζεται. Ο
Βασίλης αμήνθηκε βέβαια με τον Πύργο στο Z8 που αναγκαστικά οπισθοχώρησε και ο Κάρποβ έπαιξε τη Βασίλισσα στο Γ6 και απειλεί το πιόνι στο Δ6 σε συνεργασία με τον ύπο του. Βλέπουμε εδώ το Βασίλη σπρώχνει το πιόνι στο Ι4, ο Κάρποβ τρώει αμέσως. Ο Βασίλης παίρνει και αυτός με τον αξιωματικό. Και απειλεί τον ύπο που είναι στο ε2. Ήδη η παρτίδα βλέπετε ότι παίρνει πιο γρήγορο ρυθμό. Ο ύπος μεταφέρεται στο Γ3. Μετά την παρτίδα βέβαια ο Κάρποβ είπε ότι καλύτερο θα ήταν να το μετέφερε στο Ι3. Αλλάζει ο Βασίλης τον εξωματικό και μεταφέρει τη βασίλισσά του στην πλευρά του βασιλιά. Ήδη η βασίλισσα απειλεί να έρθει στο ε1 και να απειλήσει τον βασιλιά του Κάρπο. Ο Κάρπο πρέπει να αμυνθεί λίγο στην τελευταία γραμμή και πραγματικά οπισθοχωρεί τον αξιωματικό του στο Γ1. Βλέπετε ήδη έχει ένα λεπτό ο Κάρπο. Πάλι η παρτίδα παίζεται στα ίσια λόγω του κακού χρόνου. Ο Πύργος απειλήθηκε και πήγε στην άμυνά του. Φαράκισε ακόμη περισσότερο τον βασιλιά της. Ναι. Τώρα ο Βασίλης ψάχνει να βρει σχέδιο για να περιπλέξει ακόμα πιο πολύ τη θέση. Καρφώνει τον Πύργο. Ο Κάρπο τον ξεκαρφώνει. Τώρα πλέον η παρτίδα θα κριθεί στο ρολόι. Άρα λοιπόν ο Κοντρονιάς θα κατάφερε να παίξει την παρτίδα εκεί που είχε μοναδική ελπίδα. Ο Βασίλης θα παίρνει τη βάση των πιονιών, το πιόνι Δ6. Ο Κοντρονιάς μεταφέρει και τον ύπο του στο παιχνίδι. Εδώ κοιτάξτε. Ακριβώς από 1 λεπτό, ίσως και λιγότερο για οι δύο. Περίπου ίδιος ο χρόνος και για τους δύο. Μεταφέρει και τη βασίλισσά του στην άμυνα ο Κάρπο. Έχει μεταφέρει όλα τα κομμάτια του σχεδόν γύρω από τον βασιλιά του και αμήνεται. Ο Βασίλης φέρνει σιγά σιγά τα κομμάτια του στην επίθεση και απειλεί. Επαναλαμβάνει κάποιες κινήσεις ο Βασίλης. Βλέπετε τώρα οι κινήσεις να αρχίσουν να γίνονται πολύ γρήγορες. Παραλαμβάνονται κάποιες κινήσεις. Τι έγινε εδώ? Είναι δύσκολο πλέον να περιγράψει κανείς το τι γίνεται. Κοιτάξτε πώς έχουν έρθει τα πράγματα στο όριο ακριβώς. Να δούμε ποιος θα χάσει. Ποιο σημαίνει θα πέσει πρώτο. Εδώ πλέον είναι και θέμα ταχύτητας. Όχι μόνο ταχύτητας σκέψης αλλά και ταχύτητας χεριού. Ο Κοντρονιάς κυνηγάει τον βασιλιά του Κάρπο. Το ρολόι βλέπετε δεινοπαθή. Ξαναγυρίσαμε φίλες και φίλοι στην παρτίδα του Ανατόλου Κάρπο, Βασίλη Κοντρονιά, και πάντα δίπλα μου τον κύριο Βασίλη Διακόπουλο, ο οποίος είναι δημοσιογράφος και σκακιστής, άνθρωπος λοιπόν του σκάκι που ξέρει ακριβώς τι γίνεται. Είμαστε έτοιμοι για την τρίτη παρτίδα και πάλι ο Βασίλης Κοντρονιάς είναι με τα λευκά. Θα ξεκινήσει λοιπόν πρώτος. 1-1 το σκορ. Περιμένουμε τις φωτογραφίες. Αρχίζει η παρτίδα. Ο Βασίλης ξεκινάει πάλι με το πιόνι του βασιλιά και ο Κάρπο με την αγαπημένη του άμυνα, την άμυνα Καροκάν. Ο
Βασίλης επιλέγει τη βαριέτα της προωθήσεως ε5. Μέχρι στιγμής έχουν παιχτεί οι ίδιες κινήσεις που παίχτηκαν και στην πρώτη παρτίδα. Ο Βασίλης συνεχίζει πάλι με τον ίδιο τρόπο, με τον 20-64. Γάμα 5 ο Κάρπος. Θήτα 4 ο Βασίλης. Γάμα πλέον το 14, η 5. Όλα παίζονται ακριβώς όπως στην πρώτη παρτίδα. Είμαστε περίεργοι να δούμε πώς θα αντιδράσει ο Κάρπος στην καινοτομία που έκανε ο Βασίλης στην πρώτη παρτίδα. Σίγουρα θα τη θυμάται πολύ καλά αυτό και θα το συζητήσει. Ασφαλώς. Την προηγούμενη νύχτα θα πρέπει να ασχολήθηκε ειδικά με αυτό το πράγμα. Γιατί πραγματικά η παρτίδα είναι διάσταση. Το αποτέλεσμα να χάσει και από θέση αλλά και από χρόνο. Μέχρι στιγμής έχουν παιχτεί οι ίδιες ακριβώς κινήσεις όπως την πρώτη παρτίδα. Δηλαδή ο Κάρπος θα πιάσει ένα κομμάτι με αντάλλαγμα 3 πιόνια. Για να δούμε τώρα πού θα διαφοροποιηθεί ο Κάρπος σε σχέση με την πρώτη παρτίδα. Τι έχει ετοιμάσει. Έχει ετοιμάσει κάτι. Θα έχει ετοιμάσει μάλλον κάτι δηλαδή. Ασφαλώς. Δεν μπορεί να παίξει ακριβώς τα ίδια. Θα έχει ανακαλύψει κάποια βελτίωση στη θέση. Γιατί αλλιώς δεν θα έμπαινε στην ίδια θέση. Από την άλλη πλευρά ο Βασίλης Κοτρονιάς μπορεί να έχει άλλες λύσεις όπως θα του παρουσιαστεί το παιχνίδι δηλαδή ή είναι μια... Νάτι. Αυτή η κίνηση είναι η διαφοροποίηση. Ο Κάρποβ σε σχέση με την πρώτη παρτίδα βρήκε την κίνηση Βασίλης Α5 όπου απειλεί το Βασιλιά και αν κρίνουμε από το χρόνο σκέψης μάλλον την είχε προετοιμάσει από την προηγούμενη μέρα μετά την ήττα του. Ο Βασίλης φυσικά τώρα σκέφτεται πώς θα αντιδράσει και αναγκάζεται να μετακινήσει το βασιλιά του, οπότε χάνει το δικαίωμα του ροκέ. Βλέπετε τους χρόνους ότι παρόλο που ο Κάρποβ ήταν σχετικά προετοιμασμένος, πάλι έχει περισσότερο χρόνο. Βλέπουμε ο Βασίλης αναγκάζεται να παίξει κάποιες κινήσεις επιθετικές παρόλο που δεν έχει φροντίσει ακόμα για την ασφάλεια του βασιλιά του και για την πλήρη ανάπτυξη των κομματιών του. Είναι γεγονός ότι ευνηδιάστηκε και ο Βασίλης λίγο από την κίνηση αυτή την Βασίλης Α5. Ο Κάρπος βέβαια δεν έχει κάποιο συγκεκριμένο πρόβλημα στη θέση του, ίσως πέρα από την ασφάλεια του βασιλιά του, ο οποίος βρίσκεται ακόμα στο κέντρο της κακέρας. Τώρα πλέον είναι θέμα επινοητικότητας των παικτών. Πάντως και πάλι ο Κάρποβ έχει σκεφτεί 5 λεπτά περισσότερο. Γενικά ο Κάρποβ αφιερώνει αρκετό χρόνο στο άνοιγμα. Γιατί στο άνοιγμα δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι και ο τελειότερος παίκτης του κόσμου.
η φήμη του Κάρποβ είναι ότι είναι ο καλύτερος παίκτης στα φινάλε, δηλαδή στο τέλος της παρτίδας. Ο Βασίλης επιτίθεται όπως μπορεί. Ανάγκασε τη Βασίλισσα να οπισθοχωρήσει πίσω στο Δέλτα 8. Πλέον έχουμε βγει από τα θεωρητικά μονοπάτια. Εδώ ο Βασίλης θυσιάζει το άλογο στο Α5, το αφήνει εκεί να φαγωθεί, στο Β5 συγγνώμη, προκειμένου να επιτεθεί στον βασιλιά του Κάρπου. Ο Κάρπου αποδέχεται τη θυσία, τρώει το άλογο. Έχει χάσει και τα δύο το άλογο ο Βασίλης. Ναι. Ο Βασίλης τρώει με τον αξιωματικό και καρφώνει το άλογο. Τώρα έχει κάποιες απειλές, όπως για παράδειγμα να προωθήσει το πιόνι στο Α6 και να υπονομεύσει τη ρίζα, θα λέγαμε, το πιόνι Β7 που προστατεύει τον ύπο. Αλλά ο Κάρποβ είναι αρκετά έμπειρος παίκτης, δηλαδή σίγουρα θα βρει τρόπο να νικηθεί, πράγματι ξεκαρφώνει τον ύπο, δηλαδή όπως λέμε, μετακινεί το βασιλιά του έτσι ώστε ο ύπος να μην είναι καρφωμένος πλέον. Χάνει βέβαια έτσι το δικαίωμα του ροκέ, αλλά πιστεύει προφανώς ότι ο βασιλιάς του είναι ασφαλής μέσα σε αυτή, πίσω μάλλον από αυτή την αλυσίδα πιονιών. Σπρώχνει το πιονάκι ΙΤΑ5 στο ΙΤΑ6 και απειλεί το βασιλιά. Ίσως να μην ήταν η καλύτερη επιλογή αυτή, γιατί έτσι φιξάρεται όπως λέμε η θέση και δεν υπάρχει ρευστότητα στη θέση, δεν υπάρχουν πλέον πολλές επιλογές δηλαδή. Ίσως πιο καλύτερο να ήταν η πρόθεση θ6. Προβληματίζει τον Κάρπο. Αν θα κουνήσει τον βασιλιά ή αν θα φάει το πιόνι το λευκό με το μαύρο. Ναι, θα πάει όμως να ανοίξει και τον πύργο του. Ο Βασίλης τρώει με το πιόνι και απειλεί τον βασιλιά. Ο Κάρπος σκέφτεται πού θα πάει το βασιλιά του. Καθώς το λευκό πιόνι καλύπτεται από τη βασίλισσα και δεν μπορεί να το φάει ο βασιλιάς. Μπροστά λοιπόν. Ναι, δεν φοβάται το Κάρπο, μετακινεί το βασιλιά του σχεδόν στο κέντρο της Αγκέρας, εφόσον αυτός προστατεύεται από τη μάζα των ψωνιών του. Από τους στρατιώτες του. Βλέπετε ότι έχει αυτά τα πιόνια στο κέντρο της Κακέρας, τα οποία ελέγχουν όλα τα κεντρικά τετράγωνα και πιστεύει ότι είναι αρκετά αυτά για να προστατεύσουν και το βασιλιά του. Σε τέτοιες στιγμές φαίνεται η κρίση ενός καλού παίκτη. Ο Βασίλης μεταφέρει και τον πύργο του στην επίθεση. Ήταν ο πύργος αυτός που εξαιτίας του γεγονότος ότι μετακινήθηκε ο βασιλιάς δεν είχε συμμετάσχει μέχρι τώρα στο παιχνίδι. Τώρα απειλείται, θα λέγαμε, το πιόνι Δ4 για να αλλάχθεί ο ύπος με τον αξιωματικό.
Αλλά ο Κάρποβ έχει τρόπο να το προστατέψει. Έχει αρχίσει ο Κάρποβ να κοιτάει πάλι το ρολόι. Μπορεί να μεταφέρει τον αξιωματικό του στο Γ5 για παράδειγμα και να προστατέψει το πιόνι στο Δ4. Εδώ βλέπουμε τους χρόνους. Πάλι ο Βασίλης έχει καλύτερο χρόνο. Ήδη παρατηρήσατε, όσοι παρατηρήσατε, ότι ο Βασίλης αυτή την παρτίδα δεν γράφει πλέον τις κινήσεις του. Μιμείται και αυτό στον Κάρπο, έτσι ώστε να μην χάνει καθόλου χρόνο. Αν και κανονικά η καταγραφή των κινήσεων είναι κάτι υποχρεωτικό στο σκάκι. Και επιτρέπεται μόνο να μην γίνεται καταγραφή μόνο στο τελευταίο 5 λεπτό. Εδώ βλέπετε πράγματι ο Κάρποβ έπαιξε τον αξιωματικό στο Γ5 και προλαβαίνει το υποστηρίζει το πιόνι του Δ4, το προστατεύει. Ο Βασίλης τώρα πρέπει να επινοήσει τρόπους να συνεχίσει την επίθεσή του, αλλιώς εάν συνεχίσει παθητικά είναι χαμένος ασφαλώς. Πρέπει να βρει τρόπους να κάνει παιχνίδι. Είναι μια δύσκολη θέση για τον πρωταθλητή μας, γιατί θα πρέπει να βρει τρόπο να επιτεθεί και η θέση δεν έχει πολλές επιθετικές τύχες. Δηλαδή ο Κάρποβ με τα κομμάτια του και με τα πιόνια αυτά τα κεντρικά που έχει, θα λέγαμε ότι κυριαρχεί στο κέντρο της κακέρας. Βλέπετε, το κέντρο της κακέρας έχει σχεδόν μαυρίσει. Παίζει ο Βασίλης το πιονάκι στο Β4 και απειλεί τον αξιωματικό. Ο αξιωματικός μάλλον θα μετακινηθεί πίσω. Και πάλι με όπλο τον χρόνο δηλαδή προσπαθεί να κινηθεί ο Βασίλης, να αναγκάσει τον Κάρποβ να σκεφτεί αρκετά Το χρόνο και όχι μόνο. Προσπαθεί να βρει κάποιο παιχνίδι. Τώρα μάλλον πιστεύω θα μετακινήσει τον αξιωματικό του από το Β5 έτσι ώστε να απελευθερώσει το πιόνι του Β. Εδώ βλέπουμε τη σκακέρα τείχου, στην οποία παρακολουθούν την εξέλιξη της παρτίδας της θεατές. Πράγματι ο Βασίλης έπαιξε τον αξιωματικό στο Z1, έτσι απελευθέρωσε το Β πιόνι, το οποίο είναι έτοιμο να σπρωχτεί στο Β5 και να απειλήσει το άλογο. Να απειλήσει το άλογο, αλλά και ο αξιωματικός μπορεί να έρθει στο Θ3 να απειλήσει το βασιλιά. Φυσικά η θέση του βασιλιά είναι αυτή που πρέπει να ενδιαφέρει περισσότερο τον Κάρποβ. Η ασφάλεια του βασιλιά είναι το
το ζητούμενο. Εδώ βλέπετε το Βασίλη που έχει πέσει με τα μούτρα, θα λέγαμε, στη σκακέρα. Ψάχνει να βρει τρόπους για να επιτεθεί στο βασιλιά, ο οποίος είναι μεν στο κέντρο της κακέρας, πράγμα ασυνήθιστο για ένα βασιλιά. Για ένα βασιλιά που θέλει να επιβιώσει δηλαδή, αλλά προστατεύεται πολύ από τα κεντρικά πιόνια του μαύρου. Βρίσκεται όμως σε λευκό τετράγωνο ανάμεσά τους δηλαδή, και γι' αυτό και πρέπει να βρει κάποια θέση ο Κάρπο. Πράγματι ο Κάρπο μετακινεί το πιόνι στο Z5 και έτσι κλείνει αυτή τη διαγώνιο την επικίνδυνη. Οπότε πλέον τώρα δεν μπορεί να απειληθεί στα λευκά τετράγωνα ο βασιλιάς. Και κατά αυτόν τον τρόπο αρχίζει να μετακινεί τη μάζα των πιονιών του, η οποία μπορεί να είναι πολύ επικίνδυνη αργότερα. Ένα πιθανό φινάλε. Τα πιόνια του Βασίλη έχουν φύγει από μπροστά από τις δύο κεντρικές θέσεις. Ναι, βέβαια, αυτά τα πιόνια του Κάρποβ είναι ελεύθερα. Και φυσικά σε μια τέτοια θέση δεν συμφέρει το Βασίλη να αλλάζει κομμάτια, διότι το φινάλε είναι μάλλον χαμένο. Ο Βασίλης, είδατε, απείλησε το αλογάκι με την κίνηση Β5, αλλά ο Κάρποβ απαντά με απειλή της Βασίλισσας. Μετακίνησε το πιόνι του στο Ε4 και απειλεί τη Βασίλισσα με τον αξιωματικό. Τώρα ο Βασίλης πρέπει να μετακινήσει τη βασίλισσά του. Πράγματι τη μεταφέρει στο Β3. Βλέπουμε ότι μπαίνουν στο τελευταίο πεντάλεπτο οι παίκτες, με τον Κάρποβ να έχει ελαφρώς χειρότερο χρόνο. Τώρα ο Κάρποβ θα πάρει βέβαια στο Α5, απειλεί τη Βασίλισσα. Ο Βασίλης μετακινεί τη Βασίλισσα και απειλεί το αλογάκι πλέον με 3 δυνάμεις. Πύργο αξιωματικό του Βασίλισσα. Φυσιολογικά ο Κάρποβ θα αμυνθεί τώρα παίζοντας το πιονάκι στο Β6. Πράγματι έτσι παίζει. Πάλι ο χρόνος του Κάρποβ είναι χειρότερος. Για να δούμε αν θα μπορέσει να εκμεταλλευτεί ο Κοτρίνος. Αλλά να πούμε την αλήθεια, είναι και αρκετά δύσκολο. Γιατί η θέση που έχει προκύψει στη σκαγέρα είναι καθαρά θέση υπεροχής για τα μαύρα. Βλέπετε το κέντρο της κακέρας έχει σχεδόν μαυρίσει. Ο Βασίλης παίρνει το πιονάκι στο Δ4. Ο Κάρποβ απειλεί τον πύργο.
Για να δούμε πού θα πάει ο πύργος. Ξαναεπιστρέφει στη θέση του. Και τώρα ο Κάρποβ βάζει στο παιχνίδι και τον άλλο πύργο του, ο οποίος ελέγχει πλέον τη δεύτερη οριζόντια. Εδώ βλέπουμε ο Κάρποβ έχει 1 λεπτό ακόμα, αλλά έχει, θα λέγαμε, εύκολη θέση. Δεν έχει και πολλά προβλήματα. Ο Βασίλης μετακίνησε τον αξιωματικό του στο ε2 και έτσι κατά κάποιο τρόπο περιόρισε τη δράση του πύργου στη δεύτερη οριζόντια γραμμή. Η Βασίλισσα του Κάρπου στο Γ7. Είναι μια αρκετά δύσκολη θέση για τα λευκά αυτή. Ο Κάρποβ ανήσυχος κοιτάει το ρολόι. Ο Βασίλης παίζει διπλανάκι στο Γ4, ο Κάρποβ το παίρνει. Τώρα αν θέλει να το ανακτήσει πάλι ο Βασίλης θα πρέπει να αλλάξει τον ύπο. Αλλά είπαμε ότι οι αλλαγές συμφέρουν αυτόν που έχει υλική υπεροχή. Δηλαδή, στην συγκεκριμένη περίπτωση τον Κάρποβ. Γίνονται οι αλλαγές. Πάλι στα ίδια το χρονόμετρο. Εδώ αλλάχτηκαν και οι Βασίλισσες. Βέβαια η θέση τώρα είναι σαφώς ανώτερη για τον Κάρποβ. Αλλά πιστεύουμε ότι επειδή είναι έμπειρος παίκτης θα προλάβει να κερδίσει και δεν θα έχει πρόβλημα χρόνου. Επειδή είναι και αρκετά εύκολη η νίκη. Βλέπετε εδώ τι γίνεται. Πλέον είναι σε πολύ δύσκολη θέση ο Βασίλης. Βγάζει καινούργια Βασίλισσα ο Κάρποβ. Και σε αυτό το σημείο έπεσε η πρώτη παρτίδα χωρίστηκε από τον Κάρποβ. Εμείς εδώ θα κάνουμε ένα ακόμη μικρό διάλειμμα. Τέταρτη και τελευταία παρτίδα από τη Σκεφίλη, Ανατόλη Κάρποβ προηγείται με 2-1, Βασίλη και ο Ρώσος Γκραν Μέτ θα ανοίξει το παιχνίδι του Ρωσίου. Θα μας πείτε μερικά στοιχεία για τον Κάρποβ, κύριε Παπαδόπουλο. Ναι, ο Κάρποβ είναι 45 ετών, γεννήθηκε δηλαδή το 1951 γεννήθηκε στο Ζλατούς της Ρωσίας. Το 1969 ήταν η πρώτη του μεγάλη διάκριση, παγκόσμιος πρωταθλητής νέων, και από το 1975 έως το 1985 διετέλεσε παγκόσμιος πρωταθλητής. Το 1985 έχασε τον τίτλο του από τον Γκάρι Κασπάροφ, τον αιώνιο αντίπαλό του θα λέγαμε, και τον ανέκτησε το 1993 και μέχρι σήμερα παραμένει παγκόσμιος πρωταθλητής. Βλέπουμε τώρα στην τέταρτη και τελευταία παρτίδα ο Κάρποβ έχει ανοίξει πάλι με το πιόν της Βασίλισσας, ο Κοτρονιάς έχει αμυνθεί πάλι με την Ινδική άμυνα του Βασιλιά. Ο Κάρποβ όμως έχει κάνει μια διαφορετική επιλογή. Έχει επιλέξει τη βαριάντα του Φιαντσέτου, δηλαδή έχει αναπτύξει τον αξιωματικό του το λευκό τετράγωνο στο Ι2. Μία και μόνη κίνηση είναι αρκετή για να διακρίνει τη μία άμυνα την άλλη, είναι ένας συνδυασμός που ξεκινάει με αυτή την κίνηση. Πώς είναι συνήθως? Συνήθως μία κίνηση, ας πούμε, διακρίνει τη διαφοροποίηση του αριστερού. Μέχρι πού μπορούμε να πούμε ότι είναι στανταρισμένες κάποιες κινήσεις της άμυνας? Μέχρι ποιο σημείο του παιχνιδιού? Αυτό συμβαίνει μόνο στο άνοιγμα. Μέχρι κάποιο σημείο το οποίο τελειώνει το άνοιγμα. Και εμείς χρησιμοποιούμε τον όρο
για κάθε διακλάδωση λέμε βαριάντα. Αυτός είναι ο σκακιστικός όρος. Ο Βασίλης ακολουθεί το κλασικό σχέδιο της Συνδικής του Βασιλιά, δηλαδή το κεντρικό χτύπημα ε5. Ο Κάρποφ άλλαξε με το πιόνι του στο ε5, ο Βασίλης παίρνει με τον ύπο στο ε5. Τώρα λογικό μετά από την υπεροχή που έχει στο σκορ ο Κάρποφ με 2-1 να θέλει μια ισοπαλία στην τελευταία παρτίδα, η οποία θα του δώσει και την νίκη στο μάτς. Πράγματι ο Κάρποφ άλλαξε στο ε5 και τώρα μετακινεί και τον ύπο του, έτσι ώστε μπορούν να αλλάχθουν και οι βασίλισσες, οι οποίες βλέπετε είναι αντιμέτωπες τώρα. Και φυσικά μια τακτική με αλλαγές κομματιών οδηγεί εύκολα σε ισοπαλία. Κατά κάποιο τρόπο δείχνει με αυτόν τον τρόπο ο Κάρποφ τη διάθεσή του να κάνει ισοπαλία. Όπως βλέπουμε όμως ότι ο Βασίλης αποφεύγει την αλλαγή των βασιλισσών. Είναι, θα λέγαμε, και στο στυλ του πρωταθλητή μας. Από τους Έλληνες παίκτες είναι ο παίκτης που έχει το μικρότερο ποσοστό ισοπαλιών στα αποτελέσματά του. Μερικές φορές προτιμάει να χάσει παρά να επιδιώξει την ισοπαλία. Ακριβώς. Παρά να στήσει το παιχνίδι, δηλαδή. Το παίζει καθαρά μέχρι το τέλος και δεν γίνει. Αν μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε. Ναι, γιατί ξέρετε, στο σκάκι η ισοπαλία είναι και κάτι που γίνεται και με αμοιβαία συμφωνία των δύο παικτών. Δηλαδή μπορεί να προτείνει κάποιος από τους δύο παίκτες ισοπαλία και να δεχτεί ο άλλος. Η θέση που έχει προκύψει θα λέγαμε ότι είναι τουλάχιστον ισόπαλη. Ο Κοντρονιάς δεν έχει κανένα πρόβλημα στη συγκεκριμένη θέση. Καμία σχέση με την δεύτερη παρτίδα όπου αντιμετώπισε τρομερά προβλήματα σαν μαύρος. Ο Κάρποφ αρχίζει τώρα μια σειρά από μανούβρες στο γνωστό στυλ του. Βελτιώνει σιγά σιγά τα κομμάτια του, τα βάζει σε καλύτερες θέσεις. Πάλι οι παίκτες αφιερώνουν κάποιο χρόνο στο άνοιγμα. Πλέον έχουμε βγει από τα μονοπάτια της θεωρίας και παίζουμε προσεκτικά. Ο Βασίλης μεταφέρει σε άλλη διαγώνιο τον αξιωματικό του από το Ι7 στο Β8. Εδώ ο Κάρποφ προτείνει αλλαγή των βασιλικών, των βασιλισσών. Για δεύτερη φορά στο παιχνίδι. Ναι. Βέβαια αν ο Βασίλης δεχτεί θα έρθει ο ύπος στο Γ4 με απειλή πάνω στο πιόνι ε5. Φυσικά ο Βασίλης αποφεύγει την αλλαγή των βασιλισσών. Ο Κάρποφ μεταφέρει τον αξιωματικό του από το Ι2 στο Ζ1 σε άλλη διαγώνιο. Αφού πλέον η διαγώνιος που ήταν δεν είχε κανένα νόημα. Ο Βασίλης τώρα απειλεί Β5 να πάρει χώρο εκμεταλλευόμενος και την κακή θέση της βασίλισσας. Σύγχρονα στραβιαία ο Κάρποφ παίζει Α4 να εμποδίσει το Β5.
ο Βασίλης, βελτιώνει τη θέση της βασίλισσάς του στο γάμα 7. Ο Κάρποβ μεταφέρει τον πύργο του από το α στο δ1, προτείνει αλλαγή πύργων δηλαδή. Ο Κοτρονιάς παίρνει τον αξιωματικό του από το ζ8 σε πιο δραστήρια θέση, στο γ5. Έτσι καρφώνει με τον αξιωματικό του το αλογάκι ε3. Ο Κάρποβ ξεκαρφώνει, δηλαδή μετακινεί το βασιλιά του. Η βασίλισσα αλλάζει πάλι διαγώνιο. Πάει στο ε7 για να ελέγχει τα μαύρα τετράγωνα. Ο Κοτρονιάς αλλάζει στο δ1. Ο Κάρποβ τρώει με τον ύπο. Και εδώ ο Κοτρονιάς προτείνει αλλαγή αξιωματικών. Πάντως αν κουνηθεί ο αξιωματικός από τη βλέπω απειλείται ο πύργος. Ασφαλώς δεν μπορεί να κουνηθεί. Εδώ ο παγκόσμιος πρωταθλητής αρχίζει τις γνωστές μανούβρες με τους ύπους. Ο Κοτρονιάς μεταφέρει τον ύπο του στο δ7 με σκοπό να τον πάει στο γ5. Όπου θα απειλεί τη βασίλισσα. Ο Κάρποβ μεταφέρει και αυτό τον δικό του ύπο στο δ3 να ελέγχει το τετράγωνο γ5 και να απειλεί τον αξιωματικό στο β4. Ο Κοτρονιάς παίζει το πιονάκι στο γ5. Και άλλη μια μανούβρα του ύπου, ο οποίος επιστρέφει πάλι στο ζ2. Καμιά φορά και το να περιμένεις να δεις τι θα κάνει ο αντίπαλος ή να περιμένεις να κάνει κάποια αδυναμία στην παράταξή του, είναι και αυτό μια τακτική. Εδώ μια μανούβρα του Βασίλη μεταφέρει τον ύπο του στο β8 με σκοπό να τον πάει μετά στο γ6. Εδώ βλέπουμε το χρόνο. Πάλι ο χρόνος του Κάρποβ είναι χειρότερος. Εδώ γίνεται η αλλαγή του αξιωματικού. Ο Κοτρονιάς μάλλον θα πάει με το α πιόνι για να ανοίξει και τον πύργο του. Και ο Κάρποβ παίζει γ3 πηλώντας το πιόνι β4. Ο Κοτρονιάς μεταφέρει πράγματι τον ύπο του στο γ6. Κάρποβ φέρνει στο παιχνίδι επιτέλους τον αξιωματικό. Στο β5 ο αξιωματικός, σε μια καλή θέση. Ύπος στο α5 απειλεί τη βασίλισσα, αστραπία ο Κάρποβ την μεταφέρει πίσω πάλι στο γ2. Αυτά όλα φυσικά μπορείτε να τα βλέπετε και εσείς στο σπίτι σας, χρησιμοποιώντας τη δική σας κακέρα. Με το πιόνι απειλεί πάλι τη βασίλισσα ο Κοτρονιάς και ο Κάρποβ την μεταφέρει στο ε2. Και ο Βασίλης φέρνει τον πύργο στο δ8 όπου ελέγχει τη δ κάθετο. Ο Κάρποβ αμέσως αντιπαραθέτει το δικό του πύργο στη δ.
Κοτρονιάς παίζει αξιωματικό στο γάμα 8, γίνεται η αλλαγή των πύργων και άλλη μια μανούβρα του ύπου, ο οποίος τώρα κατευθύνεται μάλλον για το τετράγωνο ε3. Πάντως ο χρόνος και πάλι είναι εις βάρος του Κάρποφ, 2 λεπτά για τον Ρώσο. Ναι, ο ύπος πήγε στο ε3. Ο Κοτρονιάς ελέγχει με τη βασίλισσά του την κάθετο δέλτα, αλλά έχει έναν κακό ύπο σε ένα πολύ απόμερο τετράγωνο. Θήτα 5 ο Κοτρονιάς απειλεί θήτα 4, ο Κάρποφ το σταματάει αμέσως, μπλοκάρει το πιόνι. Πλέον αρχίζουν να γίνονται πιο γρήγοροι οι ρυθμοί της παρτίδας. Πάλι σε πίεση χρόνο ο Κάρποφ. Εδώ δημιουργεί τετράγωνο για τη βασίλισσά του Κοτρονιά στο γάμα 5. Πράγματι. Κάρποφ έχει περιοριστεί λίγο από πλευράς χώρου. Αλλά και ο Κοτρονιάς δεν έχει σαφή τρόπο να εκμεταλλευτεί τον περισσότερο χώρο. Είναι βέβαια και ο χρόνος λίγος. Εδώ έχουμε μια αλλαγή στη θέση. Ο ύπος του Κάρπου πάει στο Δ5, απειλεί να πάει στο ε7 και να απειλεί μετά βασίλισσα και βασιλιά ταυτόχρονα. Γίνεται αλλαγή. Και τελικά είμαστε τώρα σε μια θέση όπου οι δύο παίκτες έχουν τις βασίλισσες τους και ο Μεν Κάρποφ έχει ένα αξιωματικό στο Β5, ενώ ο Κοτρονιάς έναν ύπο στο Α5. Εδώ κάποιες κινήσεις με τους βασιλιάδες. Η βασίλισσα του Κοτρονιά έχει μπλοκάρει το πιόνι Δ5. Ο Κοτρονιάς φέρνει το βασιλιά του προς τα πίσω. Ο Κάρποφ το εκμεταλλεύεται και τον απειλεί με τη βασίλισσα. Ο βασιλιάς πάει στο ε7, η βασίλισσα συνεχίζει να απειλεί το βασιλιά. Το πήρε στο κυνήγι, θα λέγαμε. Άλλη απειλή πάλι από τον Κάρποφ. Εδώ θα μπορούσε ο Κοτρονιάς, άμα ήθελε, να επαναλάβει τις ίδιες κινήσεις, οπότε θα γινόταν ισοπαλία με επανάληψη κινήσεων. Αλλά ο Κοτρονιάς απέφυγε την επανάληψη. Προφανώς λοιπόν θέλει κάτι παραπάνω από ισοπαλία. Θέλει να ρίξει το σημαίακι του Κάρποφ. Ο οποίος κοιτάει ανήσυχα το ρολόι. Για να δούμε. Εισβάλλει πάλι η βασίλισσα του Κάρποφ. Πέφτει το πιονάκι Δ5, αλλά και ο Κάρποφ απειλεί το βασιλιά τώρα και τρώει αναγκαστικά το πιονάκι στο Β6. Στον αέρα είναι σχεδόν η σημαία του Κάρποφ. Τώρα αναγκαστικά ο βασιλιάς του Κοτρονιά θα απομακρυνθεί από το πιόνι και το πιόνι θα πέσει. Πράγματι έτσι γίνεται. Αλλά τώρα μπορεί να απειλήσει το βασιλιά του Κάρποφ. Εδώ καταναλώνει χρόνο ο βασιλιάς. Ο βασιλιάς του Κάρποφ βρίσκει καταφύγιο στο τετράγωνο Θ3 και πλέον δεν μπορεί να απειληθεί εκεί που βρίσκεται. Αλλά και ο βασιλιάς του Μαύρου είναι λίγο ευάλωτος στα διαρκή σάχ. Η βασίλισσα ψοχώρησε για να αποφευχθούν τα διαρκή σάχ, αλλά έτσι χάθηκε το πιόνι στο Θ5. Εδώ ο Κάρποφ πρότεινε ισοπαλία και ο Κοτρονιάς δέχτηκε. Αυτά λοιπόν το παιχνίδι, έτσι λοιπόν 2-1 νίκες και 1 ισοπαλία. Ο Ανατόλη Κάρποφ ήταν ο νικητής από τον Βασίλη Βλαχόπουλο και τον Γιώργο Νιπλή. Καλό σας βράδυ.